κάνουμε μία τυρόπιτα με ξερά φύλλα, γιοχάρες. Ξεκινάει η διαδικασία. Θα πάμε να το βρέξω, συνεχίζουμε με άλλο φύλλο.
μισή ώρα στους 180 βαθμούς περίπου. 20 λεπτά με μισή ώρα. Λοιπόν, να σελέψουμε. Θα βγάλουμε την πίτα. Πολύ ωραία. Ω, καλά που το βγάλαμε. 25 λεπτά στην ακρίβεια, μια χαρά είναι. 25 λεπτά. Να κόψουμε ένα κομμάτι. Να δούμε τι κάνουμε. Τι ωραία που φαίνεται. Εγώ την κόψω. Εσύ Να την βλέπουμε. θα τη φάμε. Μια φορά πρέπει να γίνει ωραίο. Για να μην το πιάνουμε το χέρι. Κάτσε το χέρι να δω. Δεν κόπηκε. Τώρα να κάνουμε το άλλο κόλλο. Το χασάξω.